Τα δικάζουμε τους νέους δολοφονικούς βομβαρδισμούς των Ηνωμένων Πολιτειών στη Συρία και με διακυβέρνηση Biden. Εκτέθηκαν όσοι με κλάδους ελιάς έσπερναν αυταπάτες περί ειρήνης επί προεδρίας Biden. Η επίθεση αυτή επιβεβαιώνει τη σταθερή επιδίωξη των Ηνωμένων Πολιτειών για συνέχιση των επεμβάσεων και των πολέμων στη Συρία και την ευρύτερη περιοχή εν μέσω σφοδρών ανταγωνισμών με Ρωσία και Κίνα. Αυτό τεκμηριώνει και η τεραστίων διαστάσεων επικίνδυνη νατοϊκή άσκηση Defend Europe, που με εμπλοκή και της ελληνικής κυβέρνησης συνιστά προσομοίωση πολέμου του ΝΑΤΟ απέναντι στη Ρωσία. 10 χρόνια από την έναρξη της υπεριαλιστικής τους επέμβασης, ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, αξιοποιώντας τόσο την εισβολή της Τουρκίας όσο και τον αποκρουστικό ISIS, αιματοκύλησαν το συριακό λαό που κατατρεγμένος βίωσε το μεγαλύτερο προσφυγικό κύμα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Απέναντι στις επικίνδυνες αυτές εξελίξεις, να δυναμώσει πάλι του ελληνικού λαού ενάντια στην εμπλοκή της χώρας σε αυτούς τους επικίνδυνους σχεδιασμούς και ανταγωνισμούς.